Καλημέρα. Εγώ είμαι η Ελένη και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα να μαγειρεύω κεφτεδάκι από το κοτόπουλο. Χρειάζομαι 300 γραμμάρια κοτόπουλα, φιλέ, 1 αυγό, 1 κουλουκυφάκι, 200 περίπου γραμμάρια. Πιπέρι, αλάτι, αν θέλετε μπορείτε να βάλετε άσπρο ψωμί, 50 γραμμάρια περίπου. Αν δεν θέλετε να βάλετε ψωμί, μπορείτε να βάλετε σιμιγδάλι, 1 κουτάλι σιμιγδάλι ψηλό. Και ξεκινάμε πρώτα πράγματα να κόψουμε κοτόπουλα, να περάσουμε στο κρέατα μηχανή. Εγώ δεν έχω κρέατα μηχανή, να βάλω στο μπλέντερ. Άλλος τρόπος μπορούμε και να κόψουμε πολύ ψηλά με καυτερό μαχαίρι. Καθαρισμένο κουλουκυφάκι κρύβουμε στο μισό μέγεθος τρίφτη. Το κρύβουμε στο τρυπητή με ένα πιάτο από κάτω για να φύγει υγρό. Κρύβουμε χωρίς κουκούτσα. Εδώ που έχω κουκούτσι, το τρίβω με τέτοιο τρόπο, γύρω-γύρω. Τρίβω μέχρι κουκούτσι. Πρέπει να το πατήσουμε λίγο να φύγει υγρό. Και τώρα βάζουμε μέσα στο κοτόπουλο. Και πάω μέσα αυγό. Βάζω αλάτι, αλατίζω, πιπερίζω, λίγο να κατέψω και να βάλουμε μέσα σιμιγδάλι ή ψωμί. Το μείγμα μας για μπιφτέκι και κοτόπουλο είναι έτοιμο. Βάζω τηγάνι να ζεσταθεί το λάδι. Με ένα κουτάλι βάζουμε πιφτέκια μέσα στο ζεστό τηγάνι με λάδι και πρέπει να χαμηλώσουμε αμέσως φωτιά. 3-4 λεπτά από την μία μεριά, από την άλλη μεριά αλλάζουμε και κλείνουμε με καπάκι ακόμα 2-3 λεπτά με καπάκι το χαμηλό. Έτοιμο πιάτο μας με κεφτεδάκι από τα κολοκύθια και κοτόπουλα. Αν κάνετε αυστηρή δίαιτα, να το βγάλετε ρύζι και να φάτε αυτό το και να φάτε κεφτέδες από το κοτόπουλο με καμιά σαλατίτσα. Δοκιμάστε, στο πασότι θα γίνετε αρκετά. Καλή σας όρεξη.